Αγαπητοί μου ψήστες, γεια σας. Σε άλλο ένα επεισόδιο εδώ στο The Fuku Project. Για εσάς σήμερα έχουμε μοσχαρίσιες μπριζόλες από 12 μηνών ζώο. Χρησιμοποιούμε όπως πάντα την ανοξίδωτη ψισταριά Exivos Omega με 2 τετραπλούς καυστήρες. Ανοξίδωτη ψισταριά, ανοξίδωτες χάρες και φυσικά σιρτάρι νερού όπου απορροφάει όλα τα λίπη και δεν έχουμε αναφλέξεις. Πάντα προτού αλατοπιπερώσουμε φροντίζουμε να πάρουμε την υγρασία από την μπριζόλα έτσι ώστε να μπορέσει να απορροφήσει το αλάτι και το πιπέρι. Έχουμε 5 μπριζόλες εδώ πέρα να φάει όλη η οικογένεια. Αφού έχουμε σκουπίσει τις μπριζόλες μας, αλατοπιπερώνουμε πλούσια. Βλέπετε εδώ αυτές τις εξαιρετικές μπριζολάρες. Θα σας πω ότι η ψισταριά την προθερμαίνουμε, την έχουμε ανεβάσει στους 220-230 βαθμούς και είναι λαδωμένες οι σχάρες για να είναι αντικολλητικές και θα ψήσουμε με έναν ιδιαίτερο τρόπο αυτές τις μπριζόλες. Το πλάνο μου σήμερα λέει το εξής: 2 λεπτά έτσι, 2 λεπτά έτσι. Με αυτόν τον τρόπο μαρκάρουμε την μπριζόλα από κάτω, θα κάνουμε το χιαστή, το διαμαντινέ θα το δείτε αμέσως τώρα και μετά τη στουμπάρω και αμέσως άλλα 2 λεπτά και 2 λεπτά έτσι. Σύνολο 8 λεπτά ψησίματος. Από εκεί και πέρα πάλι το θερμόμετρό μου θα με καθοδηγήσει και θα με πάει παραπέρα. Λοιπόν, να μην χάνω άλλο χρόνο. Είναι ζεστές οι σχάρες μου. Ξεκινάω το ψήσιμο ευθύς αμέσως. Και δίνω ίδιο χρόνο από όλες τις πλευρές. Σε 2 λεπτά κάνουμε το επόμενο γύρισμα. Πάμε για την πρώτη μας περιστροφή. Υπενθυμίζω ότι κάνουμε 45 μοίρες περιστροφή. Θέλω να δώσω ένα όμορφο σχήμα στις μπριζόλες μου. Οπ. Ωραία. Και για άλλα 2 λεπτά τώρα θα παραμείνω σε αυτή τη θέση. Δώσαμε 2 και 2 λεπτά και τώρα πάμε για την περιστροφή. Δυνατή φωτιά και βλέπετε τι ωραίο χρώμα. Έχουμε καταφέρει σε όλες μας τις μπριζόλες να κάνουμε το διαμαντινέ το σχέδιο. Αυτό καθιστά την μπριζόλα όμορφη στο μάτι. Οπα, και αυτή. Ωραία. Διαγώνια οι μπριζόλες μας και μετά για άλλα 2 λεπτά και μετά άλλη μία αλλαγή θέσης. Πάντα με κλειστό το καπάκι, να ξέρετε ότι ψήνουμε και από πάνω. Γι' αυτό κρατήστε ίδιους χρόνους, κλείστε το καπάκι και έτσι γλιτώνετε χρόνο ψησίματος και καύσιμο μαζί. Πάμε τελευταία 2 λεπτά. Κάνουμε περιστροφή, περιστροφή, περιστροφή και περιστροφή. Βλέπετε ότι οι μπριζόλες μας δεν έχουν κολλήσει πουθενά. Γιατί οι σχάρες είναι λαδωμένες. Περιμένουμε να ψηθεί, να κάνει κρούστα
και έτσι ξεκολλάει αμέσως. Κλείνω καπάκι και περιμένω. Αυτό που θα κάνω τώρα είναι με ένα θερμόμετρο να πάρω μία μέτρηση και αμέσως να την αποθηκεύσω. Όπου έχουμε ανέβει 57 βαθμούς. Γρήγορα το αποσύρουμε, χρησιμοποιούμε το φαγητοδοχείο μας για να βάλουμε τις μπριζόλες να ξεκουραστούν. Είναι ένα σημαντικό βήμα στο να διατηρηθεί όλο το ζουμί μέσα. Βλέπετε εδώ οι μπριζόλες μας κλείνουν ερμητικά. Εγώ αυτό που μπορώ να κάνω είναι να ξαναδυναμώσω τη ψισταριά μου. Περιμένω να κάνω μία πυρόληση στα γρήγορα όσο ξεκουράζεται το κρέας. Πρέπει να συντηρούμε τις ψισταριές μας για να τις έχουμε πολλά χρόνια. Βλέπω η θερμοκρασία είναι ήδη στους 200 βαθμούς. Αυτό που μπορώ να κάνω είναι να τρίψω καλά, να φύγουν τα καμένα. Βλέπετε οι σκάρες μου είναι καθαρές. Λοιπόν, οι σκάρες μου είναι πεντακάθαρες. Κλείνω εντελώς χρησιμοποιώντας λίγο χαρτί και λίγο φυτικό λάδι. Θα λαδώσω τις σκάρες μου και θα τις καθαρίσω. Βλέπετε όλα αυτά τα λίπη είναι από τις σκάρες και έτσι η ψισταριά μου τώρα είναι καθαρή και συντηρημένη για την επόμενη φορά. Έχουν περάσει τα 10 λεπτά. Οι μπριζολάρες μας είναι εδώ μέσα και ξεκουράζονται. Έχουμε καθαρίσει την ψισταριά, την έχουμε λαδώσει και είναι έτοιμη για την επόμενη φορά. Τώρα πάμε να ανοίξουμε σιγά σιγά το φαγητοδοχείο, γιατί θέλω να δείτε σε τι κατάσταση είναι οι μπριζόλες μας. Κοιτάξτε, υγρασία και θερμότητα. Αν είχαμε αυτές τις μπριζόλες έξω θα είχαν κρυώσει. Πραγματικά αχνίζουν. Λοιπόν, πάμε να επιλέξουμε μία. Οπα. Για να κόψουμε. Αυτό το φαγητοδοχείο, το έχω πει πολλές φορές, κάνει θαύματα. Κρατάει όλη την υγρασία και όλη τη θερμοκρασία μέσα. Πολλές ώρες, ανοξίδωτο, διπλό τείχομα, εσωτερική μόνωση. Τι άλλο θέλετε? Είναι το σκεύος που κάνει τη διαφορά στο ψήσιμο. Λοιπόν, καταπληκτική μπριζόλα, καταπληκτικό ψήσιμο. Και πάμε να την τεμαχίσουμε. Κόβεται πραγματικά σαν βούτυρο. Είναι πολύ τρυφερή. Κόβουμε σε λεπτές φετούλες, σε ταλιάτες. Είναι τόσο μαλακό που σπάει στην κυριολεξία. Αυτή τη στιγμή εμείς θέλουμε να απολαύσουμε μία ζουμερή μοσχαρίσια μπριζόλα. Εδώ κόψαμε και το καπάκι. Λοιπόν, αλάτι και πιπεράκι και πάμε να κάνουμε δοκιμή. Να δούμε εδώ οι μπριζολάρες μας. Έχει ψηθεί ωραία μέσα. Φοβερό κομμάτι. Πολύ μαλακό, γιατί είναι σημαντικό η μπριζόλα να είναι σιτεμένη. Έχει πιο συμπυκνωμένη γεύση. Έχουν μαλακώσει οι ιστοί, έχουν μαλακώσει οι μυς και είναι ευμάσιτη.
Το σκεύος μας έχει κάνει εδώ το θαύμα του. Η ντεπούλα έχει έρθει για το κοκαλάκι. Θα το καθαρίσω εννοείται και θα της το δώσω. Από μας στο The Fuku Project με την ψιταριά μας την Έξιβο, τα φοβερά μας τα βιντεάκια και την Ντέπη, σας ευχόμαστε καλά ψησίματα. Στο επανειδήν.